Θα δούμε τώρα εν συντομία κάποιες από τις πιο βασικές λειτουργίες του dashboard. Μία από τις πιο σημαντικές λειτουργίες που αφορούν τις αναρτήσεις του blog είναι η ταξινόμησή τους σε κατηγορίες. Αυτό μπορεί να βοηθήσει τους χρήστες να έχουν ευκολότερη πρόσβαση στο περιεχόμενο του blog, αφού θα τους εμφανίζει ομαδοποιημένες όλες τις αναρτήσεις μιας συγκεκριμένης θεματικής περιοχής. Έτσι, από την καρτέλα κατηγορίες μπορούμε καταρχήν να ορίσουμε ποιες θα είναι οι κατηγορίες αναρτήσεων. Έχω ήδη ορίσει την κατηγορία Art και θα ορίσω και μια καινούργια κατηγορία που θα λέγεται Μουσεία. Επιστρέφω τώρα στις αναρτήσεις. Εδώ μπορώ να ορίσω για κάθε ανάρτηση την κατηγορία ή τις κατηγορίες στις οποίες θέλω να ανήκει. Επεξεργάζω μια ανάρτηση, ορίζω ότι θα ανήκει στην κατηγορία Μουσεία, την αφαιρώ από τις χωρίς κατηγορία αναρτήσεις και την αποθηκεύω. Ας σημειωθεί εδώ ότι η κατηγορία είναι διαφορετική από την ετικέτα. Κάθε ανάρτηση μπορεί να ανήκει σε μία ή περισσότερες κατηγορίες και ταυτόχρονα να περιγράφεται από μία ή περισσότερες ετικέτες. Εδώ βλέπω ποιες ετικέτες έχω αυτή τη στιγμή ορίσει. Μπορώ να προσθέσω μια ετικέτα σε κάποια ανάρτηση, είτε τη στιγμή που τη δημιουργώ, είτε αργότερα μέσω της διαδικασίας Edit. Για παράδειγμα, μπορώ να επέμβω πάλι στην ανάρτηση για το Μουσείο Guggenheim και να προσθέσω μια ετικέτα. Αποθηκεύω την ανάρτηση και βλέπω ότι η ανάρτηση ανήκει στην κατηγορία Μουσείο και περιγράφεται από την ετικέτα Μοντέρνα Τέχνη. Μπορώ να διαχειριστώ όλες τις ετικέτες από την καρτέλα Tags. Αφού ολοκληρωθεί η διαδικασία καταχώρησης των αναρτήσεων σε κατηγορίες και περιγραφή τους με ετικέτες, ο χρήστης μπορεί να απεικονίσει στο blog επιλέγοντας από τις χωριστές κατηγορίες τις αναρτήσεις που ανήκουν στη συγκεκριμένη κατηγορία. Όπως είδαμε ως τώρα, όλες οι αναρτήσεις που δημιουργούμε δημοσιεύονται στη μοναδική σελίδα του blog μας με φθήνουσα χρονολογική σειρά. Το WordPress μας επιτρέπει τη δημιουργία στατικών σελίδων παράλληλα με τη βασική σελίδα του blog στην οποία δημοσιεύονται οι αναρτήσεις μας. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να ξεφύγουμε από τα όρια ενός απλού blog και να πλησιάσουμε εκείνα ενός πλήρους website. Για να προσθέσουμε σελίδες, ξεκινούμε από την καρτέλα Pages του dashboard. Θα δημιουργήσουμε εδώ μερικές σελίδες για να δούμε καλύτερα αυτή τη λειτουργία. Θα ξεκινήσω με μια σελίδα links, στην οποία θα βάλω συνδέσμους τους οποίους ήδη έχω ετοιμάσει. Μπορώ να ορίσω κάποιες λεπτομέρειες για τη σελίδα και να τη δημοσιεύσω. Θα δημιουργήσω και μια δεύτερη σελίδα. Η σελίδα λέγεται Contact και θα έχει τα προσωπικά μου στοιχεία. Θα δημιουργήσω τώρα μία νέα σελίδα, η οποία θα περιέχει προσωπικές πληροφορίες. Η σελίδα θα λέγεται Work in Progress και θα περιέχει για παράδειγμα πληροφορίες για ένα project το οποίο δουλεύω. Για το λόγο αυτό θα ήθελα η σελίδα αυτή να είναι προσβάσιμη μόνο στους αναγνώστες εκείνους στους οποίους θα κοινοποιήσω το σχετικό password. Μπορώ να ορίσω ένα password το οποίο να κοινοποιήσω μόνο στους αναγνώστες που επιθυμώ. Δημοσιεύω τη σελίδα. Τοποθετώ το περιεχόμενο και αποθηκεύω. Τέλος, θα δημιουργήσω μία σελίδα στην οποία έχω σκοπό να βάλω τις αγαπημένες μου διευθύνσεις, με τη διαφορά ότι θα ορίσω και δύο υποσελίδες στις οποίες θέλω να τις καταχωρήσω. Έτσι δημιουργώ μία καινούργια σελίδα που θα λέγεται βιβλία, την ορίζω όμως ως υποσελίδα της σελίδας Favorites.
Με τον ίδιο τρόπο ορίζω και μια σελίδα Films και την ορίζω επίσης ως υποσελίδα της σελίδας Favorites. Μπορώ τώρα, αφού έχω ορίσει όλες μου τις σελίδες, να δω το blog μου και να δω πώς εμφανίζονται αυτές οι σελίδες στον αναγνώστη. Πράγματι, όπως μπορούμε να δούμε, οι σελίδες που δημιούργησα έχουν προσθεθεί στην πάνω μεριά της σελίδας, κάτι που ισχύει για το συγκεκριμένο πρότυπο, και περιέχουν η σελίδα Contact τις πληροφορίες που έδωσα, η σελίδα Links το ίδιο. Η σελίδα Favorites έχει, όπως φαίνεται, δύο υποσελίδες και η σελίδα Work in Progress όντως μου ζητάει ένα password, το οποίο αν πληκτρολογήσω θα με αφήσει να δω το περιεχόμενο. Κάτι που όντως συμβαίνει. Είναι έτσι δυνατόν να εμπλουτίσω το blog μου με σελίδες και να διαμορφώσω μια δομή που θα του δώσει δυνατότητες πραγματικού δικτυακού τόπου. Θα δούμε τώρα τις υπόλοιπες καρτέλες που περιλαμβάνονται στο dashboard, αρχίζοντας από την κύρια καρτέλα dashboard. Αρχίζοντας από το home, μπορούμε να δούμε εδώ πληροφορίες σχετικά με τον αριθμό των αναρτήσεων και των σελίδων του blog, την πρόσφατη δραστηριότητα, τα τελευταία σχόλια αναγνωστών, αλλά και τις δημοφιλείς αναρτήσεις άλλων blog της υπηρεσίας WordPress. Μπορούμε επίσης εδώ να κάνουμε μια πρόχειρη σημείωση για μελλοντική ανάρτηση. Και να αποθηκεύσουμε τη σημείωση. Ό,τι γράψουμε εδώ αποθηκεύεται σαν πρόχειρο για μελλοντική δημοσίευση. Στις επόμενες καρτέλες εμφανίζονται τα σχόλια τα οποία έχω κάνει σε διάφορες αναρτήσεις, αναλυτικά στατιστικά της λειτουργίας του blog μου και στατιστικά παρακολούθησης, τα blogs που διαχειρίζομαι, τα blogs που παρακολουθώ και επίσης η μηχανή αναζήτησης OmniSearch με την οποία μπορώ να αναζητήσω περιεχόμενο μέσα στο site μου γράφοντας μια λέξη κλειδί. Μου επιστρέφει όλα τα post στα οποία συναντά τη συγκεκριμένη λέξη. Στην καρτέλα Store μπορώ να ενημερωθώ για τις δυνατότητες των διαφόρων πακέτων υπηρεσιών του WordPress και φυσικά να αγοράσω κάποια από αυτά. Πρόκειται για πακέτα λειτουργιών που αυξάνουν σταδιακά τις δυνατότητες της πλατφόρμας, ξεκινώντας από τη δυνατότητα προσθήκης βίντεο ή την αύξηση του αποθηκευτικού χώρου και φτάνοντας μέχρι τη δυνατότητα δημιουργίας ενός ολοκληρωμένου επιχειρηματικού website. Από αυτή την καρτέλα μπορώ επίσης να προχωρήσω στην επιπληρωμή κατοχύρωση ενός δικού μου domain name, ενός δηλαδή κανονικού ονόματος για το blog ή το website μου. Στην καρτέλα Media μπορώ να δω και να διαχειριστώ μαζικά τα περιεχόμενα της βιβλιοθήκης πολυμεσικών αρχείων του blog μου. Όπως προαναφέρθηκε, στη δωρεάν έκδοση του WordPress πρόκειται μόνο για εικόνες, ενώ στις επιπληρωμή εκδόσεις η βιβλιοθήκη αυτή φιλοξενεί επίσης βίντεο και ηχητικά αρχεία. Στην καρτέλα Links περιέχονται σύνδεσμοι προς σημαντικούς και χρήσιμους ιστότοπους προεπιλεγμένους από το WordPress. Μπορώ φυσικά εδώ να προσθέσω και δικούς μου, να τους δώσω κάποια περιγραφή και να ορίσω αν θα εμφανίζονται ή όχι στη λίστα με τα links που εμφανίζεται στην αρχική σελίδα του blog μου, το λεγόμενο blog roll, καθώς και τον τρόπο με τον οποίο θα ανοίγουν. Τέλος, όπως και για τις αναρτήσεις, μπορώ να δημιουργήσω κατηγορίες συνδέσμων, να ταξινομήσω τα διάφορα links σε αυτές, ώστε να διευκολύνω τους χρήστες στην αναζήτηση. Πράγματι, τα links εμφανίζονται στην αρχική μου σελίδα κάτω από τον τίτλο Blog Roll. Επιστρέφω στο περιβάλλον διαχείρισης του blog μου. Στην καρτέλα Comments μπορώ να δω συγκεντρωμένα τα σχόλια που αφήνουν οι αναγνώστες του blog μου στις διάφορες αναρτήσεις. Από εδώ μπορώ να δώσω μαζικές εντολές διαχείρισης για τα σχόλια, όπως για παράδειγμα να δημοσιευτούν, να διαγραφούν ή να θεωρηθούν spam. Οι ρυθμίσεις αυτές είναι προφανώς σχετικές με τις γενικές ρυθμίσεις περί σχολείων, τις οποίες έχω ήδη κάνει στην καρτέλα Settings. Στην καρτέλα Feedback μπορώ να δω συγκεντρωμένες όλες τις δημοσκοπήσεις που περιέχονται στο blog μου και φυσικά τα αποτελέσματά τους. Από εδώ είναι φυσικά δυνατή τόσο η τροποποίηση όσο και η διαγραφή των σχετικών αναρτήσεων. Στην ίδια καρτέλα μπορώ να δω
και τη βαθμολογία που έχουν απονείμει οι χρήστες στις αναρτήσεις μου, εφόσον βέβαια τους έχω δώσει τη δυνατότητα βαθμολόγησης μέσα από τις ρυθμίσεις. Μπορώ τέλος να αποθηκεύσω τα σχόλια των χρηστών σε αρχείο CSV για περαιτέρω επεξεργασία. Στην καρτέλα των χρηστών μπορώ να δω τους χρήστες του blog μου, να καλέσω καινούριους και να τους δώσω δικαιώματα πρόσβασης που ξεκινούν από τον απλό αναγνώστη, συνεχίζουν στο συγγραφέα αναρτήσεων και καταλήγουν στο διαχειριστή με πλήρη δικαιώματα. Όλες αυτές οι ρυθμίσεις είναι φυσικά δυνατόν να αλλάξουν είτε ατομικά είτε μαζικά. Μέσα από την καρτέλα αυτή μπορώ επίσης να διαχειριστώ το προφίλ μου και να δώσω μια σειρά λεπτομεριών όπως ατομικά στοιχεία, διευθύνσεις λογαριασμών σε κοινωνικά ή άλλα δίκτυα. Τέλος, μπορώ να κάνω μια σειρά προσωπικών ρυθμίσεων στο περιβάλλον διαχείρισης του blog μου, μεταξύ των οποίων η γλώσσα εργασίας, ο ορθογραφικός έλεγχος των αναρτήσεων, αλλά και οι χρωματικοί συνδυασμοί που χρησιμοποιούνται στο blog. Από την καρτέλα Tools μπορούμε καταρχήν να έχουμε πρόσβαση σε μια σειρά βοηθητικών εργαλείων όπως η μετατροπή κατηγοριών σε ετικέτες, η αποστολή αναρτήσεων μέσω email, η βελτιστοποίηση της αναγνωρισιμότητας του blog μας από τις μηχανές αναζήτησης ή η προσθήκη ενός κουμπιού άμεσης δημιουργίας αναρτήσεων στο browser. Από την ίδια καρτέλα μπορούμε επίσης να εισαγάγουμε περιεχόμενο από άλλες υπηρεσίες όπως το Tumblr ή το Blogger, να εξαγάγουμε το περιεχόμενο του blog μας σε μορφή XML, αλλά και να μεταφέρουμε, να μετονομάσουμε ή να διαγράψουμε εντελώς το blog μας. Η καρτέλα Settings μας δίνει πρόσβαση σε μια μεγάλη σειρά ρυθμίσεων για κάθε τι που αφορά στη λειτουργία του blog μας. Από το General ρυθμίζουμε λεπτομέρειες όπως η γλώσσα, η ημερομηνία και η ώρα. Μπορούμε επίσης εδώ να αλλάξουμε τον πρόχειρο τίτλο που δώσαμε στο blog με κάτι που να περιγράφει καλύτερα το περιεχόμενό του. Για παράδειγμα, μπορώ να δώσω τον τίτλο Arts and More και να αποθηκεύσω. Από το Writing δίνουμε τις προρυθμίσεις των αναρτήσεων. Από το Reading ορίζουμε τι και πώς θα εμφανίζεται στο blog. Από το Discussion ρυθμίζεται οτιδήποτε αφορά τα σχόλια και τη συμμετοχή των αναγνωστών. Από το Media προρυθμίζεται η εμφάνιση των εικόνων και των βίντεο. Από το Sharing μπορούμε να ρυθμίσουμε το διαμοιρασμό του περιεχομένου του blog μας σε άλλα δίκτυα όπως το Facebook ή το Twitter. Από το Ratings ρυθμίζει τη δυνατότητα και εμφάνιση της βαθμολόγησης των αναρτήσεων από τους χρήστες. Μπορώ για παράδειγμα να ορίσω ότι θα επιτρέπεται η βαθμολόγηση των αναρτήσεων και θα είναι εμφανής στην πρώτη σελίδα ή ότι θα είναι εμφανής στα post. Αρκετές ακόμη ρυθμίσεις μπορούν να γίνουν και από τις υπόλοιπες περιοχές της καρτέλας Settings. Ολοκληρώνοντας την ξενάγηση της ρυθμίσης του dashboard, μπορούμε να ασχοληθούμε με τις ρυθμίσεις που αφορούν την εμφάνιση του blog. Στην καρτέλα της εμφάνισης, το πρώτο που μπορούμε να ρυθμίσουμε είναι το πρότυπο, το theme, το οποίο χρησιμοποιείται στο blog μας. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία από πρότυπα, από τα οποία άλλα είναι δωρεάν και κάποια επιπληρωμή. Εφαρμόζω ένα νέο πρότυπο απλώς πατώντας πάνω στο κουμπί Activate, το οποίο εμφανίζεται μόλις περάσω το ποντίκι από πάνω του. Για περισσότερες ρυθμίσεις μπορώ να πάω στην καρτέλα Customize, από όπου μπορώ να επέμβω σε λεπτομέρειες όπως οι χρωματικοί συνδυασμοί, οι γραμματοσειρές, η πρώτη σελίδα, ο τίτλος λογότυπο του blog ή ακόμη και ο κώδικας CSS σελίδας. Ας σημειωθεί ότι κάποιες από αυτές τις δυνατότητες είναι διαθέσιμες μόνο με την αγορά του σχετικού πακέτου από την καρτέλα Store. Από την επόμενη καρτέλα, Widgets, μπορώ να προσθέσω στο blog μου widgets, δηλαδή μικρές εφαρμογές που επιτελούν συγκεκριμένες λειτουργίες. Τα widgets μπορούν να τοποθετηθούν σε συγκεκριμένες περιοχές του blog μου, ανάλογα φυσικά με το πρότυπο που χρησιμοποιώ. Στο συγκεκριμένο πρότυπο επιτρέπει την τοποθέτηση widgets σε τρεις περιοχές. Αριστερά, στο primary sidebar, δεξιά, δίπλα στις αναρτήσεις ή κάτω στο υποσέλιδο. Μπορούμε τώρα να δούμε μερικά παραδείγματα πρόσθεσης και αφαίρεσης widgets. Στην περιοχή διαχείρισης των widgets βλέπω
τις 3 περιοχές και τα widgets τα οποία είναι δημοσιευμένα στην κάθε μία από αυτές. Μπορώ να αφαιρέσω ένα widget διαγράφοντάς το ή να προσθέσω ένα widget σέρνοντάς το μέσα στην περιοχή που με ενδιαφέρει. Μπορώ για παράδειγμα να τοποθετήσω ένα widget που απεικονίζει μια σειρά φωτογραφιών στην περιοχή Sidebar κάτω από το Search. Μπορώ επίσης να βάλω ένα widget που απεικονίζει τα στατιστικά του blog μου στην περιοχή του Footer. Ολοκληρώνουμε την τοποθέτηση widgets έχοντας τοποθετήσει ένα κουμπί για να ακολουθούν το blog μας, μια γκάλερη φωτογραφιών και ένα widget που απεικονίζει φωτογραφίες από το Instagram. Φέρεται κάπως έτσι. Το κουμπί, η γκάλερη των φωτογραφιών, τα blogs που ακολουθώ και μια εικόνα από το Instagram. Τέλος, από την καρτέλα Appearance μπορώ να κάνω και κάποιες ακόμη ρυθμίσεις, όπως η δημιουργία ενός καινούριου μενού, η προσθήκη κάποιας εικόνας στο φόντο του blog μου ή η ρύθμιση της εμφάνισης του blog μου σε φορητές συσκευές. Και εδώ ολοκληρώθηκε η περιγραφή των διαφόρων ρυθμίσεων που μπορούν να γίνουν από το dashboard.